Λοιπόν, ήρθε ο κύριος Μάρκος. Ήρθε. Λοιπόν, πού βρισκόμαστε καταρχάς? New World. Στο νέο κόσμο δηλαδή. Και τι ήρθαμε να κάνουμε? Μας κάλεσε ο κύριος Κώστας να δούμε ένα σπίτι που είναι έτοιμο, ένα φρεσκαρισματάκι θέλει για ανακαίνιση. Ένα φρεσκάρισμα απλό. Τίποτα, για να τον νοικιάσει ο άνθρωπος. Και τσάμπα από ό,τι μου είπε. Η καλή περιοχή γενικότερα, πώς τη θεωρείς? Πυκνή περιοχή. τι καλή. Πυκνή περιοχή, Ναι, δεν σου αρέσει, το ξέρω. Στα Εξάρκεια σου άρεσε εσένα. Ναι, μ' αρέσει. Και στον Περιά. Εκεί στα κομμουνιστικά. Λοιπόν, πάμε πάνω να δούμε τι θα κάνουμε. Για πάμε. Παιδιά, δείτε τα χάλια. Εγώ φοβήθηκα να μπω και μέσα. Ωραία, μάνα μου. Σπιταρώνουμε. Σπιταρόνα. Κοίτα τι ωραίο. Όπου φοβάμαι να πάω στο μπάνιο. Μυρίζει άσχημα το μεταξύ. Κουζίνα έχει ποντίκια. Έλα να μαγειρέψουμε. Θα συγχαίρουν τα ποντίκια. Τι βλέπουν τα ματάκια σου και εσένα κάθε μέρα? Άστο Κωστή. Εδώ τι κατσαρίδες. Θα παίρνω ανθυγινού μου τέτοια. Παναγία βοήθα. Αυτό τώρα θα το κάνεις από τις πιταρώνες που κάνεις, Ναι, καινούριο. Θα γίνει δίπλα. Όχι, Παναγία μου. Οκ. Παιδιά, κοιτάξτε τώρα τι θα γίνει σε αυτό το σπίτι.